ξεχωρίζει τα κριτικά προϊόντα, στα οποία σίγουρα περιλαμβάνονται τα εσπεριδοειδή και τα αβοκάντο, που είναι δύο καλλιέργειες οι οποίες αφορούν πάρα πολύ ειδικά το κομμάτι της Δυτικής Κρήτης. Είναι πρώτον η εξαιρετική ποιότητα νερού που υπάρχει στο νησί, γιατί είναι όλο νερό το οποίο έρχεται από τα χιόνια και από τα λευκά όρη. Η σωστή ηλιοφάνεια, δηλαδή η ποσότητα ήλιου, η οποία υπάρχει σχεδόν όλο τον χρόνο. Αυτά τα δύο χαρακτηριστικά, μαζί με το ότι η ανάπτυξη βιομηχανική στην ευρύτερη περιοχή είναι πάρα πολύ μικρή, δημιουργεί συνθήκες για την παραγωγή εξαιρετικής ποιότητας προϊόντων. Ειδικά για τα εσπεριδοειδή, όπου υπάρχει μια ιστορία η οποία έρχεται από τα τέλη του 1800, όταν ξεκίνησε η καλλιέργεια στο νομό Χανίων με πορτοκάλια και κοινό μανταρί. Οπότε υπάρχει τεράστια ιστορία και βέβαια οι συνθήκες εξαιρετικές. Οι αγρότες και ειδικά οι αγρότες οι οποίοι συνεργάζονται και είναι μέλη του Αγροτικού Συνεταιρισμού Χανίων προσπαθούν για να παράξουν προϊόντα υψηλής διατροφικής αξίας, ακολουθώντας όλες τις νέες σωστές μεθόδους και τις οδηγίες βέβαια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία βασίζεται πλέον πολύ σε αυτό που θα λέγαμε μια πράσινη παραγωγή. Προβλήματα υπάρχουν και θα υπάρχουν. Αυτά εντοπίζονται περισσότερο στην αλλαγή του καιρού, την οποία ζούμε τα τελευταία χρόνια, όπως και στην αύξηση του κόστους παραγωγής. Όμως έχει τη δική του ξεχωριστή θέση στην αγορά, οπότε πάντοτε θα προσπαθούμε για αυτό. Τα προϊόντα μας ξεχωρίζουν και θα ξεχωρίζουν πάντοτε. Επίσης που συμπληρωματικά δίνει μεγάλη αξία στα προϊόντα μας είναι η διαχείριση του εργατικού προσωπικού από την πλευρά των παραγωγών. Υπάρχει ένας απόλυτος σεβασμός απέναντι στον οποιοδήποτε εργάτη γης, γι' αυτό και έχουμε πολλούς μόνιμους εργάτες οι οποίοι εδώ και πάρα πολλά χρόνια ζουν εδώ, βοηθούν και εμείς είναι το δεξί μας χέρι. Στηριζόμαστε πάρα πολύ σε αυτούς και για αυτούς οι συνθήκες εδώ, ειδικά στην Κρήτη, για όποιον θέλει να εργαστεί στον αγροτικό τομέα, είναι, θα έλεγα, σχεδόν ιδανικές.
Ο αγροτικός συνεταιρισμός Χανίων είναι ένας από τους παλιότερους συνεταιρισμούς στα Χανιά, υπάρχει από το 1983 και είναι ίσως και ο μεγαλύτερος συνεταιρισμός στην Κρήτη αυτή τη στιγμή και από άποψη παραγωγής αλλά και από άποψη αγροτών που συμμετέχουν σε αυτόν. Ο συνεταιρισμός μας έχει δύο ομάδες παραγωγών, μία εσπεριδών και αβοκάντο και μία ελαιολάδου και έχει επίσης κάποιες υπηρεσίες που αφορούν τους αγρότες όπως είναι οι δηλώσεις ΩΣΔΕ αλλά και επιστροφή και άλλα. Οι εγκαταστάσεις που βρισκόμαστε σήμερα είναι οι εγκαταστάσεις της οργάνωσης παραγωγών εσπεριδών και αβοκάντο, του αγροτικού συνεταιρισμού Χανίων. Είναι οι μεγαλύτερες εγκαταστάσεις και από άποψη παραγωγικότητας και από άποψη εγκαταστάσεων κτηριακών δηλαδή. Έχουν μια δυναμικότητα 80 με 100 τόνους την ημέρα σε εσπεριδί και αβοκάντο. Συσκευάζονται τα προϊόντα του συνεταιρισμού, τα οποία είναι υψηλής ποιότητας και μπορούν να τα βρουν οι καταναλωτές και σε αλυσίδες σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα και σε επιλεγμένους συνεργάτες που έχουμε σε όλη τη χώρα. Και φυσικά γίνονται και εξαγωγές σε μια σειρά από χώρες σε όλη την Ευρώπη, όπως είναι η Ολλανδία, η Γερμανία, η Δανία, το Βέλγιο, η Γαλλία, η Αυστρία και η Τσεχία. Τα προϊόντα μας είναι κατά κύριο λόγο το πορτοκάλι, το οποίο είναι και πιστοποιημένο σαν pop, είναι το γνωστό πορτοκάλι Μάλεμε. Τα αβοκάντο, τα οποία είναι μια ανερχόμενη και μια δυναμική καλλιέργεια αυτή τη στιγμή στο νομό Χανίων, τα οποία μπορούν να τα βρουν οι καταναλωτές σχεδόν καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, από τον Οκτώβριο δηλαδή μέχρι και τον Ιούνιο έως και τον Ιούλιο. Και έχουμε και φυσικά μια σειρά από άλλα προϊόντα από τα εσπεριδοειδή, όπως είναι τα λεμόνια, τα μανταρίνια, τα grapefruit. Η παραγωγή μας είναι πιστοποιημένη με Global Gap, τηρούν δηλαδή όλες τις απαραίτητες διαδικασίες κατά τη διάρκεια της παραγωγής, ούτως ώστε τα προϊόντα που παράγουν να είναι υψηλής ποιότητας. Και οι εγκαταστάσεις του συνεταιρισμού
είναι πιστοποιημένες με όλες τις απαραίτητες πιστοποιήσεις που αφορούν τα συστήματα διασφάλισης ποιότητας, όπως είναι το ISO και άλλες πιστοποιήσεις, με βάση και την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, ούτως ώστε τα προϊόντα που καταλήγουν στους καταναλωτές να είναι όσο το δυνατόν πιο προσεγμένα. Λέγομαι Μανολεδάκης Σύφης και είμαι ο Διευθυντής του Αγροτικού Συνεταιρισμού Χανίων. Ο Αγροτικός Συνεταιρισμός Χανίων ιδρύθηκε το 1983 στα Χανιά της Κρήτης και ήταν από τους πρώτους συνεταιρισμούς που δέθηκαν στην εσωτερική και εξωτερική αγορά τα σπεριδοειδή των Χανίων, καθώς και το αβοκάντο, ένα πολύτιμο φρούτο άγνωστο εκείνη την εποχή του ευρύ καταναλωτικό κοινό. Πλέον, όσο ένας, αν όχι ο μεγαλύτερος αγροτικός συνεταιρισμός στην Κρήτη και με βασική μας φιλοσοφία το ισχύς εν διενώσει, διαθέτουμε 2 οργανώσεις παραγωγών. Την οργάνωση παραγωγών ελαιολάδου, διαμέσου της οποίας παράγουμε και εμπορευόμαστε το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο Πόπο Λιμβάρι, και την οργάνωση παραγωγών σπεριδοειδών και αβοκάντο, όπου παράγουμε και εμπορευόμαστε σε Ελλάδα και Ευρώπη, εκτός των άλλων τα αβοκάντο Χανίων, αλλά και τα πορτοκάλια Pop Malleme, τα οποία είναι συναγώνιστα σε γεύση και χαρακτηριστικά. Να τονίσουμε εδώ ότι είναι τα μοναδικά πορτοκάλια προστατευμένες ονομασίες προέλευσης σε όλη τη χώρα.
Παρέχουμε τέλος διάφορες υπηρεσίες μέσω του επιστημονικού και λοιπού προσωπικού μας σε πάνω από 10.000 παραγωγούς. Στα πλαίσια τώρα της προσπάθειας ενημέρωσης του καταναλωτικού κοινού της Ευρώπης για τα φρούτα αυτά με τα μοναδικά χαρακτηριστικά, τρέχουμε το διάρκειας 3 ετών πρόγραμμα με τίτλο Oracando Taste the Nature, που στοχεύει στην ενημέρωση και προώθηση των φρέσκων αυτών φρούτων που παράγονται από την οργάνωση παραγωγών του συνεταιρισμού μας στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ειδικότερα στις αγορές της Δανίας και της Ολλανδίας. Συγκεκριμένα, ο κύριος στόχος της δράσης είναι η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας του γεωργικού τομέα της Ένωσης, καθώς και η προώθηση των ευρωπαϊκών οπών φρούτων και συγκεκριμένα των πορτοκαλιών και αβοκάντο των χανίων, που έχουν μοναδικά χαρακτηριστικά σε ποιότητα, φρεσκάδα και γεύση, λόγω και του μικροκλίματος της περιοχής. Παράγονται με αυστηρότατα ευρωπαϊκά πρότυπα, υπό τη συνεχή καθοδήγηση των γεωπόνων του αγροτικού συνεταιρισμού Χανίων, αλλά και βιώσιμες καλλιεργητικές πρακτικές για το περιβάλλον. Επίσης, στοχεύουμε στη σταθεροποίηση και αύξηση της κατανάλωσης φρούτων μεταξύ των καταναλωτών, ιδιαίτερα της νέας γενιάς, καθώς και στην ευαισθητοποίηση και αύξηση της γνώσης του ευρύτερου κοινού, των επαγγελματιών και των διαμορφωτών της κοινής γνώμης, προκειμένου να αλλάξουν την νοοτροπία τους και να διαδώσουν ένα υγιές ευρωπαϊκό γεωργικό πρότυπο. Κατά πρώτα, καλώς ορίσατε στην έδρα του Αγροτικού Συνεταιρισμού Χανίων. Έχω την τιμή να εκπροσωπώ τον Αγροτικό Συνεταιρισμό Χανίων σαν πρόεδρος που έχω εκλεγεί από τους παραγωγούς και το Συμβούλιο του Συνεταιρισμού και έχω την τιμή να σας καλωσορίζω και την ευχαρίστηση στον Αγροτικό Συνεταιρισμό.
αγροτικός συνεταιρισμός είναι μία συνέχεια του άλλοτε συνεταιρισμού μανδρινοπαραγωγών των Νομού Χανίων. Στην μεταξέλιξη του πρώην αγροτικού του συνεταιρισμού μανδρινοπαραγωγών είναι ο Αγροτικός Συνεταιρισμός Χανίων που συστάθηκε το 2014. Αυτό αναγνωρίζεται από όλους τους παραγωγούς της περιοχής, διότι παρόλο τις δυσκολίες που πέρασε η αγρότηση γενικά, η ελληνική οικονομία, λόγω του κορονοϊού, της οικονομικής κρίσης κτλ., ο Αγροτικός Συνεταιρισμός Χανίων συνεχίζει να έχει κάθε έτος, κάθε χρόνο μία ανωδική πορεία. Ανωδική πορεία όχι μόνο στα οικονομικά πεπραγμένα, αλλά και στην προσέλευση νέων παραγωγών και με μεγάλη ευχαρίστηση βλέπω σήμερα ότι πλησιάζουν τον συνεταιρισμό το μέλλον των αγροτών, δηλαδή οι νέοι αγρότες, νέοι παραγωγοί. Αυτό μου δίνει δυνάμεις, μου δίνει πολύ μεγάλες δυνάμεις και αυτοπεποίθηση να συνεχίσω ακόμα για όσο μπορώ, ούτως ώστε να μπορέσω να μεταφέρω στους νέους εργαζόμενους και νέους παραγωγούς αυτό που έχω αποκτήσει στην πορεία τόσων ετών. Δραστηριότητες του συνεταιρισμού, κύριες δραστηριότητες είναι το ελαιόλαδο, το όσδε, το συσκευαστήριο εσπεριδοειδών και αβοκάντο. Εγώ επειδή είμαι και παραγωγός ελαιολάδου και αβοκάντο και εσπεριδοειδών, οπότε και σαν γεωπόνος έχω μια πολύ μεγάλη εμπειρία γύρω στο θέμα αυτό και όχι μόνο όσον αφορά και την καλλιέργεια αλλά και την εμπορία αυτών των προϊόντων. Θέλω να ευχαριστήσω και τους παραγωγούς όλους και τους εργαζόμενους όλους, οι οποίοι εργάστηκαν πολύ δυνατά και έδωσαν όλους τους τον εαυτό στον τομέα αυτό. Έχουμε όλα αυτά τα πολύ θετικά αποτελέσματα.